Αγαπητοί μου, με την σημερινή Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου, όπως αποκαλείται από την Εκκλησία μας, ανοίγει το ευλογημένο τριώδιο. Ανοίγει μπροστά μας μία εκκλησιαστική περίοδος 10 εβδομάδων, 70 ημέρες, που διαιρείται σε 4 πρώτες εβδομάδες, Τελώνου και του Φαρισαίου, Ασώτου, Κυριακή της Αποκριάς ή της Κρίσεως και η Κυριακή της Τυρινής. Στη συνέχεια, από το βράδυ της Κυριακής της Τυρινής, 5 εβδομάδες της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, τελειώνει την Παρασκευή πριν την εορτή του Λαζάρου και τέλος από την Κυριακή των Βαΐων το βράδυ, η Μεγάλη Εβδομάδα μέχρι το Μεγάλο Σάββατο πριν την ακολουθία της Αναστάσεως. Αυτή είναι η περίοδος που ξεκινά από σήμερα, 70 ημερών. Εισήλθαμε λοιπόν στο τριώδιο. Πνευματική περίοδος του όλου εκκλησιαστικού έτους. Μια περίοδος με υπέροχους εκκλησιαστικούς ύμνους. Αλέξανδρε, ζήτησε από τον πρωτοψάλτη μας να σου δώσει το βιβλίο το τριώδιο. Τι λέει εδώ, τι λέει δυνατά, τριώδιο. Αυτό είναι το βιβλίο των τριώδιων που ανοίγει. Ούτε οι μασκαράδες, ούτε οι ζογκλέρ, ούτε οι άλλες βλακίες που ακούει ο κόσμος. Άνοιξε το τριώδιο, άνοιξε το τριώδιο. Αυτό είναι το τριώδιο. Το βιβλίο αυτό που ανοίγει από σήμερα, χτες το βράδυ από την ακρίβεια, πήγε ο ιεροψάλτης στην εικόνα του Χριστού ο ένας, στην εικόνα της Παναγίας ο άλλος και πήρε το βιβλίο αυτό στα χέρια του που έχει αυτούς τους θεσπέσιους ύμνους των 70 αυτών ημερών. Εισήλθαμε λοιπόν σε αυτή την περίοδο και αυτό το βιβλίο έχει υπέροχους εκκλησιαστικούς ύμνους που η Εκκλησία τους χρησιμοποιεί σαν μέσο με βασικό στόχο και σκοπό να μας βοηθήσει στον εντονότερο πνευματικό αγώνα μας, σε μια περισυλλογή προσευχής και να μας οδηγήσει στο ζητούμενο. Ποιο είναι το ζητούμενο? Αυτό το οποίο συνέβη σήμερα στον Τελώνη που ακούσαμε. Να καταξιωθούμε στην πνευματική μας ζωή. Τριώδιο λοιπόν, πολύτιμη περίοδος, για να ζήσουμε την αλήθεια της χάριτος του Θεού. Να προετοιμαστούμε για την μετοχή και την χαρά και τη χάρη της Αναστάσεως που προσμένουμε μετά από 70 ημέρες. Βεβαίως η Εκκλησία, εκτός από το βιβλίο αυτό, Αλέξανδρε, το τριώδιο, χρησιμοποιεί και τα ιερά της αναγνώσματα, κείμενα τόσο από τα γράμματα του Αποστόλου Παύλου κυρίως προς τις εκκλησίες, όσο και τα ιερά κείμενα που σώζουν τη ζωή του Κυρίου μας μέσα από το Ευαγγέλιο, από τους 4 συγγραφείς, τον Ματθαίο, τον Μάρκο, τον Λουκά και τον Ιωάννη. Η σημερινή λοιπόν ευαγγελική διήγηση, η ιστορία του Φαρισαίου και του Τελώνου, μας προετοιμάζει και μας διδάσκει ότι μόνο μέσα από μια μεγάλη απόφαση μετάνοιας και ταπείνωσης μπορεί ο αληθινά πιστός άνθρωπος να υψωθεί από τα γήινα και να δικαιωθεί στα μάτια του Θεού και έτσι να αποκτήσει τη λύτρωση από τα πάθη και την αμαρτία και τη σωτηρία. Η μετάνοια, το έχουμε τονίσει πολλές φορές εκ της θέσεως αυτής, είναι μια συνειδητοποίηση της ανεπάρκειας της αυτοτέλειάς μας. Εκεί που ο άνθρωπος νομίζει ότι τα ξέρει όλα, το αποτέλεσμα είναι να σφάλει, να τα κάνει θάλασσα. Σου λέει ο πατέρας σου μια συμβουλή, όχι, εγώ ξέρω.
Σου λέει ο σύζυγος με τη σύζυγο ένα θέμα, όχι, δεν είναι έτσι, εγώ το ξέρω. Σου λέει ο πνευματικός, όχι παιδί μου, δεν πρέπει να, όχι, δεν είναι έτσι, έτσι είναι. Ο εγωισμός, εκεί τα κάνουμε θάλασσα. Η μετάνοια είναι η προσπάθειά μας να ζήσουμε κοντά στο Θεό με το Άγιο θέλημά Του, με τις θείες Του εντολές, να αποκτήσουμε μια προσωπική επικοινωνία με το Θεό και με τους συνανθρώπους μας, για να μπορέσουμε να καταξιωθούμε στην παρουσία μας επί της γης. Η μετάνοια, έχουμε πει, είναι αλλαγή του τρόπου σκέψεων, αλλαγή των πράξεών μας, αλλαγή του τρόπου της υπάρξεώς μας. Είναι δηλαδή η μετάνοια, η αναγεννημένη πνευματική ζωή εν Χριστώ, η αγιοπνευματική ζωή, και γι' αυτό παράδειγμα για τη μετάνοια όλοι μας φέρουμε τους Αγίους μας. Τώρα, για να κατανοήσουμε τους Φαρισαίους κάθε εποχής, πρέπει να δούμε λίγο από κοντά σήμερα μαζί τον Φαρισαίο της σημερινής παραβολής και τον τελώνη. Ο Φαρισαίος, όπως ακούσαμε, με τον τρόπο που μπήκε στο ναό, με τον τρόπο που στάθηκε μέσα στο ναό για να προσευχηθεί, αποκάλυψε τον εσωτερικό του κόσμο. Με υπεροψία, τον βλέπουμε, να έχει απόλυτη εμπιστοσύνη στον εαυτό του και στις δήθεν καλές πράξεις που έκανε. Θεωρεί τον εαυτό του το μεγαλύτερο Άγιο και φτάνει στο τραγικό πράγμα να αυτοδικαιώνει τον εαυτό του. Θεωρεί τον εαυτό του εντελώς διαφορετικό από τους άλλους. Για τον Φαρισαίο όλοι οι άνθρωποι είναι αμαρτωλοί και πρέπει να τιμωρηθούν από το Θεό. Ο Φαρισαίος είναι άσπλαχνος προς τους συνανθρώπους του. Νομίζει ότι αυτός είναι ο δίκαιος και τηρητής του νόμου του Θεού. Γι' αυτό και δεν κατακρίνεται και δεν καταδικάζεται τόσο από τον Θεό για τον τρόπο μόνο της προσευχής του, όσο και κυρίως για την τραγική κίνηση που έκανε Αλέξανδρε, όταν είπε εγώ δεν είμαι έτσι, δεν είμαι έτσι, κάνω αυτό, κάνω εκείνο, κάνω τ' άλλο και δεν είμαι σαν και αυτόν. Αυτή η κίνησή του και δεν είμαι σαν και αυτόν ήταν η καταδικαστική του κίνηση, μια κίνηση που τον απομακρύνει τελείως από την παρουσία του Θεού, που ο Θεός δεν θέλει να κρίνουμε κανέναν. Ακόμα κι αν μπροστά μας κάνει μια αμαρτία, κανένα. Δίπλα στο Φαρισαίο ο τελώνης, με μια στάση ταπείνωσης, με την όλη συμπεριφορά του να δείχνει μέσα στο ναό το μεγάλο του σεβασμό προς το Θεό, τη μεγάλη του πίστη, να δείχνει την αναξιότητά του, να έχει πλήρη συναίσθηση των αμαρτιών του. Ο τελώνης δεν ασχολείται με το τι κάνουν οι άλλοι. Εμείς στο τηλέφωνο, έτσι η Μαρία, έτσι η Κατερίνα, έτσι ο Γιώργος, έτσι ο Βασίλης, αυτό εκεί, εκείνο το άλλο, έτσι η πεθερά, έτσι η συμπεθέρα, έτσι ο ένας, έτσι ο άλλος. Ασχολούμαστε, κυραργυρούλα, με όλους τους άλλους. Παρέμενε προσιλωμένος στην αυτοκριτική του εαυτού του. Γι' αυτό και προσεύχεται καλοπροαίρετα για όλους τους άλλους, που τους θεωρεί καλύτερος από τον εαυτό του ενώπιον του Θεού. Έτσι ζει ο τελώνης, παρά το γεγονός ότι η ομάδα των τελωνών την εποχή του Χριστού ήταν η πιο βδελιρή ομάδα μέσα στην κοινωνία, ήταν οι φοροεισπράκτορες και πιέζαν τον κόσμο για τα θέματα τα φορολογικά, και οπότε ήταν απεχθής
η ομάδα των τελωνών και ζούσε και με έτσι ακριβώς το κέρδος από την εφορία, ζούσαν σε χλειδί και ακαταστασία. Αυτός όμως έχει ταπείνωση και αυτή η ταπείνωση, επίγνωση ποιος είναι, τον οδηγεί στη χάρη του Θεού. Έτσι λοιπόν η Εκκλησία από σήμερα, μέσα από αυτή τη χρονική περίοδο των 70 ημερών, μας εισάγει παρουσιάζοντας και προβάλλοντάς μας ένα παράδειγμα προς αποφυγή και ένα παράδειγμα προς μίμηση, πώς μπορεί ο καθένας από εμάς να φτάσει στην πραγματική μετάνοια από τις αμαρτίες του, περιορίζοντας με την προσευχή και την ταπεινοφροσύνη τον άκρατο εγωισμό μας. Ο Κύριος μέσα από το παράδειγμα, την ιστορία, μας δείχνει τον προσανατολισμό το σωστό στη ζωή μας. Όπως ένα παιδί όταν γεννιέται, Τάσο, το αγοράκι σου, το παιδάκι σου, το νέο των 2 μηνών πλέον, το πρώτο σημάδι μόλις ήρθε στη ζωή ήταν το κλάμα. Έκλαψε ο μικρός σου, Έτσι και η ψυχή. Όταν αναγεννιέται από το θάνατο στη ζωή, το πρώτο σημείο της Αναστάσεως είναι τα δάκρυα της μετανοίας. Τα δάκρυα που καθαρίζουν την ψυχή από τις ακαθαρσίες, τις αμαρτίες και μπορούν πλέον να βλέπουν ποιο είναι το θέλημα του Θεού και να γίνεται το δικό του θέλημα, όχι το δικό μας. Αυτό είναι ακριβώς που συμβαίνει και στην περίπτωση σήμερα του τελώνου, όπου τα δάκρυά του όχι σαν μια συναισθηματική κατάσταση μιας στιγμής, αλλά σαν μόνιμη κατάσταση, σαν βίωμα, τον οδηγούν στην κατάσταση της ταπείνωσης και της μετάνοιας και στη συνέχεια στη θερμή προσευχή προς το Θεό, που αυτή η προσευχή βρήκε ανταπόκριση, γι' αυτό και σημειώνει ο Κύριος κατέβη ούτως δεδικαιωμένος. Κάτι ακόμα τελευταίο στη σημερινή μας ευχαριστιακή σύναξη και στην κατηχητική σκέψη της Αγίας μας Εκκλησίας. Γιατί η προσευχή του τελώνει ακούγεται από το Θεό, ενώ του Φαρισαίου παραμένει άκαρπη και καταστροφική? Όχι μόνο άκαρπη και καταστροφική για τον ίδιο. Γιατί από τον Φαρισαίο, από την προσευχή του Φαρισαίου, λείπουν 3 βασικές προϋποθέσεις που πρέπει να έχει μια προσευχή. Πόσες προϋποθέσεις, Γιώργο? 3, έτσι. Ποιες είναι αυτές? Πρώτον, ταπείνωση. Δεν έχει ταπείνωση η προσευχή του. Η προσευχή μας πρέπει να έχει ταπείνωση. Δεύτερον, αληθινή θερμή πίστη. Δεν είχε πίστη στο Θεό, είπαμε, ο Φαρισαίος, ήταν Θεός ο εαυτός του. Και το τρίτον, η αγάπη προς τον Θεό, η αγάπη προς τον εαυτό του, η σωστή αγάπη προς τον εαυτό του και η αγάπη προς τον συνάνθρωπο. Και για να υπάρξουν αυτές οι προϋποθέσεις πρέπει να προηγηθεί η επίγνωση. Ποιος είμαι, τι είμαι και αν πραγματικά θέλω να αλλάξω στη ζωή μου από αυτό που είμαι. Κάποιος που δεν νιώθει ότι είναι αμαρτωλός, ότι τίποτα δεν έχει κάνει, αυτός δεν έχει κάνει τίποτα. Σου λένε μερικοί, τι να πάω να εξομολογηθώ, δεν σκότωσα, δεν έκλεψα. Μπα έτσι και νομίζεις ότι επειδή δεν σκότωσες και δεν έκλεψες δεν έκανες τίποτα άλλο απέναντι σε αυτά που ζητά το θέλημα του Θεού. Έτσι ακριβώς αισθανόταν και ο Φαρισαίος. Αλλά η συναίσθησή του ότι τάχα ήταν Άγιος, σωστός, ήταν και η μεγαλύτερη αμαρτία που του κλείσε οριστικά τον δρόμο προς τη σωτηρία. Γι' αυτό και λέμε προσοχή, πολλές φορές ακόμα και σε πνευματικούς ανθρώπους δημιουργείται μια συνείδηση πορωμένη, μια συνείδηση πέτρα που έχει παγιωθεί στην αμαρτία, βλέποντας την αμαρτία ως κάτι το καλό και το καλό ως κακό. Γι' αυτό και όποιος δοκιμάσει να ξυπνήσει ένα τέτοιο Φαρισαίο, θα του πει, αλλά εδώ τι κάνεις, γιατί είσαι έτσι, γιατί είσαι υποκριτής, γιατί δεν πιστεύεις πραγματικά στο Θεό, γιατί δεν έχεις αγάπη,
Γιατί όλη την ώρα κριτικάρεις, γιατί όλη την ώρα κατακρίνεις τους άλλους? Είναι δύσκολο αν τον ξυπνήσεις από τον ευτυχισμένο λίθαργο της αμαρτίας του και δεν δέχεται διορθώσεις. Η ταπεινοφροσύνη λοιπόν και η απλότητα της αγάπης παραμένουν τα θεμέλια της χριστιανικής ζωής και κινήσεως, και η προσευχή χρειάζεται ταπείνωση, χρειάζεται πίστη αληθινή και χρειάζεται αγάπη. Δεν είναι τυχαίο ότι στην αρχή του τριωδίου η Εκκλησία μας έθεσε τους δύο αυτούς τύπους των ανθρώπων, τον Φαρισαίο και τον Τελώνη. Δύο ανθρώπους διαφορετικούς στη στάση και στο περιεχόμενο της προσευχής, στα λόγια και στους τρόπους, στο φρόνημα και στη συνείδηση. Γι' αυτό και είδαμε πού κατέληξε ο καθένας. Θα μου επιτρέψετε να κλείσω τις σημερινές σκέψεις με μία διαπίστωση και μία διατύπωση μόλις ακριβώς πριν από ένα χρόνο, πέρσι, την ίδια ακριβώς ημέρα, Κυριακή του τριωδίου, του Τελώνου και του Φαρισαίου, στο μήνυμά του για την είσοδο στην κατανυκτική αυτή περίοδο, που σημείωνε ο μακαριστός πλέον Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας Χειρός Αναστάσιος προς το πλήρωμα της Εκκλησίας. Τι έλεγε? Τόνιζε τα εξής: στην εποχή μας, μεταξύ των άλλων παραδόξων, έχουμε και ακόμα μια παρατυπία και μια πρωτοτυπία. Πολλοί από τους ανθρώπους που ζουν στην κοινωνία μας ζουν τελωνικώς. Είπαμε πως ζούσαν οι τελώνες. Αλλά ενώ ζουν τελωνικώς, δηλαδή έξω από το θέλημα του Θεού, καυχόνται φαρισαϊκώς. Νομίζουν ότι είναι εντάξει απέναντι του Θεού. Όλοι αυτοί έχουν υπερηφάνεια και γυρίζουν και κρίνουν όλους τους αγωνιζομένους πιστούς και μας λένε ότι εμείς δεν είμαστε σαν και αυτούς που είναι ευσεβείς και πηγαίνουν στην εκκλησία. Εμείς έχουμε ελεύθερο μυαλό, έχουμε ελεύθερες ιδέες, μοντέρνες ιδέες. Αλλά τελικά το αποτέλεσμα είναι να βλέπουμε οι τέτοιου είδους χαρακτήρες της εποχής μας να μένουν τελικά άγευστοι της σχέσεώς των με το Θεό και να μην γίνονται φωτόμορφα τέκνα της Αγίας μας Εκκλησίας. Και κλείνει τις σκέψεις του ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος. Πατέρες και αδελφοί μου, νομίζω δεν χρειάζεται κάτι άλλο να σχολιάσω. Εγώ είναι τόσο καθαρό το μήνυμα το σημερινό της Αγίας μας Εκκλησίας. Στη νέα αυτή περίοδο των 70 ημερών του τριωδίου που εισήλθαμε, να μάθουμε να προσευχόμαστε. Λιγότερο τάμπλετ, λιγότερο PlayStation, λιγότερα κινητά, περισσότερο προσευχή, περισσότερο μελέτη, μεταπίγνωση και επίγνωση τελωνική του ποιου είμαστε. Η Εκκλησία από σήμερα το πρωί, μέσα από το Ιερόν Αναλόγιο, μας προέτρεψε: μη προσευχόμεθα φαρισαϊκός αδελφοί, αδελφοί, εαυτούς άπαντες ταπεινώσουμε, στεναγμής και οδυρμής τύψομεν την συνείδηση, για να μπορέσουμε να φτάσουμε της Βασιλείας του Θεού. Ας προσευχόμεθα συνεπώς και ας έχουμε πλήρη συναίσθηση και συντριβή και ταπείνωση, προσλαμβάνοντας αδελφικά τους άλλους και γευόμενοι και εμείς ό,τι και ο τελώνης της σημερινής ιστορίας κατέβει ούτως δε δικαιωμένος.
να μας αξιώσει ο Θεός στο τέλος αυτής της περίοδου του αγώνα μας, του τριωδίου των 70 ημερών, και εμείς μαζί με τον Χριστός Ανέστη να νιώθουμε ότι ο αγώνας της προσευχής, της πνευματικής μας καλλιέργειας καταξιώθηκε. Καλό τριώδιο, πατέρες και αδελφοί μου. Αμήν.